Αυτά είναι τα pancake φαχίτα του Λαπαλώμα. Ένα πιάτο που ίσως ακούγεται περίεργο μέχρι να το δεις μπροστά σου. Η ιδέα εδώ είναι απλή. Δεν είναι το κλασικό pancake που έχεις στο μυαλό σου. Είναι μια πιο χορταστική, πιο αλμυρή και πιο απρόσμενη εκδοχή των pancakes. Λοιπόν, θα χρειαστούμε κοτόπουλο που το έχουμε μαρινάρει εμείς, τρίχρωμες πιπεριές και κρεμμύδι κομμένο ζουλιέν, το μυστικό μπαχαρικό που χρησιμοποιούμε για τα φαχίτα μας και φυσικά το μείγμα για το pancake που έχουμε φτιάξει εμείς πάλι. Λοιπόν, ανάβουμε τη φωτιά μας, θα βάλουμε το λαδάκι μας λίγο να κάψει. Αφού έχει κάψει λίγο το λάδι μας, θα βάλουμε μέσα το κοτόπουλό μας και αρχίζουμε και σοτάρουμε το κοτόπουλο. Θα μας πάρει λίγο χρόνο αυτή η διαδικασία. Στο ενδιάμεσο, μέχρι να ετοιμαστεί το φαχίτας μας, θα βάλουμε 3 pancake και θα τα απλώσουμε για να τους δώσουμε σχήμα. Αφού έχει σοταριστεί λίγο το κοτόπουλό μας, θα προσθέσουμε τα λαχανικά, τις πιπεριές και τα κρεμμύδια που είναι κομμένα ζουλιέν. Και συνεχίζουμε να σοτάρουμε μέχρι να καραμελώσουμε. Θα προσθέσουμε λίγο αλάτι, λίγο πιπέρι και το μυστικό συστατικό, τα μπαχαρικά που έχουμε φτιάξει εμείς για το φαχίτας μας. Προσθέτουμε 3 κουταλιές ζωμό από κοτόπουλο και το αφήνουμε σιγά σιγά να βράσει λίγο το κοτόπουλό μας και θα είμαστε έτοιμοι περίπου σε 1 λεπτάκι. Στο τέλος θα προσθέσουμε και λίγη πάπρικα για να πάρει λίγο καπνιστό άρωμα. Και η γέμιση για το pancake φαχίτας είναι έτοιμη. Και πάμε να στήσουμε το pancake μας. Θα βάλουμε στη βάση λίγο nacho sauce, την οποία τη φτιάχνουμε εμείς από το μείγμα μας. Δεύτερο pancake. Συνεχίζουμε με την nacho sauce, ξανά από το μείγμα μας και κλείνουμε με το τελευταίο pancake. Και φυσικά άλλη μια γενναιόδορη ποσότητα από την nacho sauce. Θα γαρνίρουμε με λίγο σχοινόπρασο και είμαστε έτοιμοι. Φαχίτα pancakes από το Λαπαλώμα. Γιατί μερικά πιάτα δεν χρειάζεται να τα δοκιμάσεις ξανά για να τα επιλέξεις. Αν τα φας μία φορά όμως, είμαι σίγουρος ότι θα τα επιλέξεις ξανά. Εσύ θα τα δοκιμάσεις τα pancake φαχίτας μας? Πες μου στα σχόλια.